Σαντορινέος Δημήτρης λέγεται. Σας έχω μοιράσει και τις κάρτες. Μπορείτε να δείτε που βρίσκεται και το ιατρείο του, αν το χρειαστεί κάποιος ή οτιδήποτε. Θα ξεκινήσουμε το σεμινάριο σιγά σιγά. Τώρα είναι να έρθουν και κάποιοι άλλοι. Ας έρθουν στην πορεία γιατί έχουμε ήδη αργήσει λίγο. Οπότε θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά και μετά το σεμινάριο θα μοιράσουμε τα κομμάτια της πίτας σε όλους και αργότερα θα καθίσουμε για το φαγητό. Θα κάνουμε και την κλήρωση των δαχείων, τα δώρα που έχουμε εδώ πέρα. Οπότε ξεκινάμε. Ναι, τα χάτς, αυτό είναι. Περιμένουμε. Είναι να έρθει και ο Σίμος Τσαχπίνογλου, πρώην πρόεδρος, και ο Μπαλιαρούτας ο Κώστας, δεν ήρθαν ακόμα. Θα έχω να φέρω και αυτή κάποια πουλιά. Οπότε ξεκινάμε εμείς και ας έρθουν αργότερα. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Καλή χρονιά σε όλους. Με υγεία. Όπως γνωρίζετε όλοι, η παθολογία πτηνών γενικότερα αποτελεί μια κλινική επιστήμη από μόνη της. Αφενός γιατί τα πτηνά προσβάλλονται από εκατοντάδες νοσήματα. Γενικότερα και αφετέρου επειδή υπάρχει δυσκολία της κοινής συμπτωματολογίας σε όλα τα νοσήματα. Όλοι δηλαδή έχουν πτηνά, έχουν υπάρξει πτηνά, τα οποία εμφανίζουν κάποια συμπτώματα, προκαλούνται θάνατοι, αλλά δεν καταλήγουν ποτέ στο αίτιο και σε αυτό το σημείο έρχεται να μας δείξει τη σημαντικότητά τους οι εξετάσεις που χρειάζονται να κάνουμε, η κλινική προσέγγιση δηλαδή. Τώρα ήρθαν οι χαρτζάδες. Έλα, σήμερα. Καλημέρα σε όλους. Ο Φώτης δεν ήρθε από την Πτολεμαΐδα. Φώτης ποιος είναι αυτός? Που έχει το κεφάλι στη θέση του εδώ πέρα πάνω. Καθίστε να συνεχίσουμε. Καθίστε, συνέχιστε. Λοιπόν, ετοιμάσαι να σας παρουσιάσω 5 νοσήματα των πτηνών, τα οποία οφείλονται σε διασωματικούς νημογόνους παράγοντες. Μοιραζόμαστε την ίδια αγάπη για τα πτηνά που πιστεύω να σας φανούν αρκετά ενδιαφέροντα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την ασπεργύλωση, η οποία είναι ένα συχνό νόσημα. Είναι ένα ύπουλο νόσημα με την έννοια ότι προκαλεί θανάτους των πτηνών, αλλά πολύ σπάνια τίθεται η διάγνωση για αυτό το νόσημα, χάνουμε δηλαδή πτηνά, αλλά ποτέ δεν ξέρουμε ότι έχουν χαθεί από το συγκεκριμένο νόσημα. Η ασπεργύλωση είναι ένα λιμώδες, μη μεταδοτικό νόσημα, ευκαιριακό, και θα σας εξηγήσω την πορεία γιατί το χαρακτηρίζουμε ευκαιριακό, το οποίο οφείλεται στο πολύ διαδεδομένο οργανισμό του εδάφους, ένα σαπρόφυτο, το οποίο ονομάζεται ασπέργυλος. Η μόλυνση γίνεται με την εισπνοή από το πτηνό των ανθοσπορίων του νύχτα, του συγκεκριμένου, για να προκαλέσει στη συνέχεια τις πρωτογενείς αλλοιώσεις του, οι οποίες μπορεί να εντοπίζονται είτε στους μεγάλους αεραγωγούς, δηλαδή στο σύριγγα της τραχείας, είτε στους αεροφόρους άκους, είτε στους κοιλιακούς, είτε στους θωρακικούς, στους πνεύμονες, αλλά προσβάλλει και πολλά άλλα συστήματα, όπως είναι το ΥΠΑ, το σηκώτη δηλαδή των πτηνών, όπως είναι η νεφρή, όπως είναι το νευρικό σύστημα και συγκεκριμένα το κεντρικό νευρικό σύστημα, αλλά και άλλα νεύρα. Η συμπτωματολογία τώρα ποικίλει ανάλογα με την εντόπιση. Όπως είπαμε, μπορεί να προσβάλλει είτε το αναπνευστικό σύστημα, είτε άλλα συστήματα των πτηνών.
Χαρακτηρίζεται ευκαιριακό νόσημα γιατί μπορεί ένα πτηνό να είναι φορέας του νοσήματος αυτού, αλλά αν δεν δράσουν κάποιοι παράγοντες, τους οποίους ονομάζουμε προδιαθετικούς, ενδεχομένως να έχουμε απλώς ευνίδιους θανάτους ή το πτηνό να μην νοσήσει ποτέ μέχρι να δράσουν αυτοί οι προδιαθετικοί παράγοντες. Ποιοι είναι τώρα αυτοί? Οι προδιαθετικοί παράγοντες είναι παράγοντες οι οποίοι μπορούν να προκαλέσουν είτε καταπώνηση του πτηνού, είτε ανοσοκαταστολή, μείωση δηλαδή του ανοσοποιητικού του συστήματος. Αυτοί οι προδιαθετικοί παράγοντες είναι είτε η καταπώνηση, όταν μιλάμε για καταπώνηση εννοούμε το στρες της μεταφοράς, είτε το στρες στην αναπαραγωγική περίοδο, είτε μετά το πέρας της αναπαραγωγικής περίοδου, είτε στην πτερώρια, σε υποσιτισμό των πτηνών, ειδικά στην υποβιταμίνωση Α, η οποία είναι συχνή σε πτηνά τα οποία διατρέφονται αποκλειστικά και μόνο με σπόρους. Μπορεί να οφείλεται στη μακροχρόνια χορήγηση φαρμάκων και βία αντιβιωτικών, τετρακυκλίνη συγκεκριμένα όπως είναι η ροξικυκλίνη, την οποία χρησιμοποιούμε συχνά σε κάποια νοσήματα, συγκεκριμένα στην ορνήθωση. Μπορεί να οφείλεται σε περιβαλλοντικούς παράγοντες, όπως είναι η εισπνοή καπνού, ο κακός αερισμός, ο κακός εξαερισμός, η μη ύπαρξη επαρκούς φωτισμού. Η υποψία για αυτό το νόσημα θα μας δώσει το γεγονός ότι παρά τη χορήγηση κάποιας θεραπείας και συγκεκριμένα αντιβιωτικών, δεν έχουμε βελτίωση της κλινικής εικόνας του πτηνού, αντίθετα μπορεί να έχουμε επιδείνωση της κλινικής εικόνας. Εκεί μας κρούει τον κόδωνα δηλαδή ότι ενδεχομένως το νόσημα να αφορά στην ασπεργήλωση. Η κλινική εικόνα τώρα εμφανίζεται με δύο μορφές. Μπορεί να έχουμε την οξία μορφή είτε τη χρόνια. Στην οξία μορφή του νοσήματος τα συμπτώματα είναι είτε απουσία συμπτωμάτων και απλά να έχουμε ευνίδιους θανάτους, να χάνουμε δηλαδή πτηνά, είτε να έχουμε κυάνωση των βλενογόνων, το οποίο οφείλεται στην ασφυξία του πτηνού, δεν έχουμε δηλαδή επαρκή οξυγόνωση του αίματος, είτε δύσπνοια. Στην χρόνια μορφή τώρα, μπορεί η εντόπιση να βρίσκεται είτε στο αναπνευστικό σύστημα, είτε σε άλλα συστήματα, όπως προανέφερα. Σε ό,τι αφορά το αναπνευστικό, ποικίλουν τα συμπτώματα ανάλογα με την εντόπιση. Ο ασπέργυλος, ο μύκητας αυτός, ο οποίος μπορεί να προσβάλλει τα πτηνά, δημιουργεί κάποιες πρωτογενείς αλλοιώσεις, οι οποίες είναι τα μυκητιακά του κυώματα, δημιουργεί κάποιες μάζες. Οι μάζες αυτές, όταν φράσουν τους μεγάλους αεραγωγούς του πτηνού, όπως είναι ο σύριγγας της τραχείας, προκαλεί ασφυξία. Επίσης, ποικίλουν ανάλογα με το αν δημιουργούν πάχυνση στους αεροφόρους σάκους του πτηνού, είτε είναι η θωρακική είτε είναι η κοιλιακή αεροφόροι σάκοι, οι οποίοι πρέπει να είναι κανονικά διαφανείς μεμβράνες, οι οποίοι παίζουν ρόλο στην αναπνοή του πτηνού. Το πτηνό δεν έχει διάφραγμα, οπότε το ρόλο του διαφράγματος παίζουν οι αεροφόροι σάκοι. Επίσης, μπορεί να προκαλεί την παραγωγή εξυδρώματος, να έχουμε υγρό δηλαδή είτε στους πνεύμονες είτε στους αεροφόρους σάκους. Τα συμπτώματα τώρα επίσης ποικίλουν ανάλογα με το αν βρίσκονται στην ανώτερη αναπνευστική οδό του πτηνού, εννοώντας τους λιπτήρες, την τραχεία μέχρι και το σύριγγα της τραχείας, ή αν εντοπίζονται στην κατώτερη αεροφόρο οδό, δηλαδή στους πνεύμονες και στους αεροφόρους σάκους. Όταν βρίσκονται στην ανώτερη αναπνευστική οδό, τότε προκαλούν είτε αλλαγή της χρειάς της φωνής, είτε απροθυμία ομιλίας στο καναρίνι, είτε ένα χαρακτηριστικό κλικ, το οποίο μπορεί να ακούγεται κανονικά με γυμνό αυτή όπως λέμε, είτε με τη χρήση στιθοσκοπίου. Σε εκτεταμένες αλλοιώσεις τώρα, μπορεί να έχουμε θανάτους του πτηνού επειδή απειλείται η ζωή του, επειδή δεν είναι οξυγονώδη το πτηνό. Επίσης, μπορεί να προκαλέσει ρινίτιδα ή παραγνοπολπίτιδα, όπου στη φάση αυτή παράγεται βλενώδες ή βλενοποιώδες ρινικό ή οφθαλμικό έκρημα. Σε προχωρημένα στάδια μπορεί να έχουμε παραμόρφωση των μυκτήρων και καταστροφή των ρινικών κομφών. Όταν τώρα βρίσκονται στην κατώτερη αναπνευστική οδό, που είπαμε ότι είναι οι πνεύμονες και οι αεροφόροι σάκοι, πάλι η συμπτωματολογία ποικίλει ανάλογα με το βαθμό της φλεγμονής. Σε ήπια μέτρια δηλαδή φλεγμονή των οργάνων αυτών, μπορεί πάλι να απουσιάζουν τα συμπτώματα,
και αυτό παρατηρείται σε πτηνά τα οποία δεν έχουν αυξημένη δραστηριότητα. Όταν δηλαδή ένα πτηνό διαβεί σε ένα 15x15 κλουβί, δεν έχει ανάγκες μεγάλες σε οξυγόνο, οπότε μπορεί να απουσιάζουν τα συμπτώματα. Τα συμπτώματα σε αυτή τη φάση μπορεί να είναι γενικά. Να έχουμε δηλαδή λίθαργο, κατάπτωση του πτηνού, κακή όψη του πτερώματος. Όταν όμως αυξάνει η δραστηριότητα των πτηνών, ασκούνται αυτά περισσότερο, είτε είμαστε σε πιο προχωρημένο στάδιο, τότε εκδηλώνονται αναπνευστικά συμπτώματα, που είπαμε ότι είναι συνήθως η δύσπνοια, η κυάνωση ή και η θάνατη των πτηνών. Είπαμε επίσης ότι μπορεί να έχουμε συμπτώματα και από άλλα συστήματα, όπως είναι το ύπαρ και η νεφρή, το σκότη δηλαδή και η νεφρή του πτηνού. Στην περίπτωση αυτή έχουμε διάρειες, οι οποίες δεν θα πήγαινε το μυαλό μας, ότι θα πήγαινε το μυαλό μας μάλλον σε κάποιο νόσημα του πεπτικού, ωστόσο και σε αυτό το νόσημα μπορεί να εκδηλωθεί η διάρεια. Χαρακτηριστική είναι η χολοπρασινουρία, δηλαδή να έχουμε ένα πρασινικό χρωματισμό των οδικών αλάτων, τα οποία αποβάλλονται μαζί με τα ούρα, να έχουμε υπατομεγαλία, διόγκωση δηλαδή του ύπατος και πολυουρία. Σε ό,τι αφορά το νευρικό σύστημα, σε προσβολή του κεντρικού νευρικού συστήματος μπορεί να έχουμε στρεψαφθενισμό, να γυρίζει δηλαδή το πτηνό το κεφάλι προς τα πίσω, να έχουμε αταξία ή αστάθεια, που μπορεί να σταθεί κανονικά στα άκρα του, ή ακόμα και παράλυση. Σε προσβολή συγκεκριμένων νεύρων, όπως είναι το ισχυακό νεύρο, το οποίο βρίσκεται στο μυριαίο, έχουμε ομόβλεπτη παράλυση. Σχηματίζεται δηλαδή ένα κοκκίωμα στο δεξί, για παράδειγμα, ισχυακό νεύρο, παραλύει το πτηνό από τη δεξιά πλευρά. Η διάγνωση τώρα, η υποψία, θα τεθεί σε περίπτωση όπου, όπως είπαμε, γνωρίζουμε ότι υπάρχει περίπτωση να έχουν δράσει κάποιοι προοδευτικοί παράγοντες. Κάποιος περιβαλλοντικός παράγοντας, ο οποίος μπορεί να έχει προκαλέσει ανοσοκαταστολή, ή γενικότερα κάποιος άλλος προοδευτικός παράγοντας. Και πάμε στην κλινική εξέταση. Στην κλινική εξέταση εξετάζουμε τους νικτήρες για την ύπαρξη, όπως είπαμε, βλενόδους ή βλενοποιόδου εκρήματος. Κάνουμε υψηλάφιση των στερνικών, των θωρακικών ιών, για να δούμε αν υπάρχει απώλεια βάρους. Υψηλάφιση της κοιλιάς για κάποια οργανομεγαλεία, για να διαπιστώσουμε δηλαδή αν έχουμε κάποια διόγκωση στο ύπαρ του πτηνού. Και ακρόαση με το στετοσκόπιο του θώρακα, για να δούμε αν ακούγεται αυτό το χαρακτηριστικό κλικ που είπαμε, το οποίο οφείλεται σε έμφραξη από τα μυκητιακά κοκκιώματα του σύριγγα της τραχείας. Και φυσικά, αν και δεν εφαρμόζεται συχνά στην πράξη, μπορούμε να κάνουμε και ακτινογραφήματα για να διαπιστώσουμε την ύπαρξη των κοκκιωμάτων, των αλλοιώσεων δηλαδή που προκαλούν οι μύκητες, τα οποία φαίνονται σαν ακτινοσκερά μορφώματα στις ακτινογραφίες. Η θεραπεία τώρα είναι μακρά, μπορεί να διαρκέσει από 4 μέχρι 6 εβδομάδες, αλλά και περισσότερο. Φάρμακα επιλογής είναι τα αντιμυκητιακά φάρμακα, όπως είναι η τρακοναζόλη, το σπορανόξ δηλαδή, όπως είναι η φλουκοναζόλη, το διφλουκάν, η τετριναφίνη, το λαμισίλ και η 5-φθοριοεκτοσίνη, το ανκομπόν, τα οποία χορηγούνται όλα μέσω του πόσιμου νερού. Γιατί υπάρχει πάντα περίπτωση να έχουμε και δευτερογενείς επιπλοκές από βακτήρια. Και θα μου πείτε, είπαμε ότι από μόνα τους τα αντιβιωτικά μπορεί να προκαλέσουν την νόσο, πώς θα χορηγήσουμε πλέον αντιβιωτικά. Σε αυτό το σημείο χρειάζεται να πούμε ότι θα χορηγήσουμε αντιβιωτικά επιλογής, ύστερα από ειδικές εξετάσεις, να κάνουμε καλλιέργεια δηλαδή από τα υλικά, που μπορεί να είναι το εξίδρωμα από τους νικτήρες, το οποίο συμπλενώνει αυτό εξίδρωμα, ή υλικό από τα κόπρανα, να κάνουμε καλλιέργεια και ένα ειδικό αντιβιόγραμμα για να δούμε ποιο είναι το ειδικό αντιβιωτικό που μπορούμε να χορηγήσουμε στις δευτερογενείς επιπλοκές. Η πρόληψη, η οποία είναι πολύ σημαντική, είναι να χορηγήσουμε, να αποφύγουμε καταρχήν τους προοδευτικούς παράγοντες, που κυρίως είναι η ύπαρξη μούχλας σε οποιοδήποτε επίπεδο,
Σε ό,τι αφορά την τροφή, μιλάμε για συσκευασμένες τροφές ή ο χώρος αποθήκευσης της τροφής να είναι τέτοιος ώστε να μην προδιαθέτει την ανάπτυξη μούχλας στον χώρο ή στις τροφές, στο νερό, οπουδήποτε. Ενώ στα πτηνά, στα οποία θα έχουμε αναγκαστεί να χορηγήσουμε αντιβιωτικά για μεγάλο χρονικό διάστημα, μπορούμε να χορηγήσουμε την 5-φθοριοκινοσύνη, το αμυγόν δηλαδή, για 10 με 14 μέρες μέσω του πόσιμου νερού, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε ανάπτυξη λυκήτων στον οργανισμό του πτηνού ή δεν θα προκληθεί γενικότερα μια μεταβολή της μικροβιακής χλωρίδας του εντέρου, που και αυτό βοηθάει στην ανάπτυξη των λυκήτων. Αυτά σε ό,τι αφορά την ασπεργύλωση. Και ακούω ερωτήσεις. Αυτό αν έχετε. Ναι. Η θεραπεία στην αναπαραγωγή παίζει ρόλο. Η θεραπεία. Αν κάνει θεραπεία στην αναπαραγωγή. Εννοούμε να έχει νοσήσει στην περίοδο της αναπαραγωγής από ασπεργύλωση, να έχουμε διαγνώσει την ασπεργύλωση. Ή αν πριν έχουμε ξεκινήσει τη θεραπεία. Ναι, έχουμε διαγνώσει την ασπεργύλωση, γνωρίζουμε ότι πάσχει από αυτό. Ναι. Όχι. Δεν επηρεάζουν τα αντιβιωτικά φάρμακα, δεν επηρεάζουν την αναπαραγωγή, όχι. Και εφόσον μιλάμε για ασπεργύλωση, να σου πω την αλήθεια, το πτηνό λογικά δεν θα έχει μπει σε φάση αναπαραγωγής γενικά. Επειδή είναι ένα πολυσυστηματικό νόσημα, δεν θα έχει την ικανότητα να μπει σε αναπαραγωγή. Αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Γιατί είναι πουλάκι. 18 γραμμάρια και κάνουμε τη θεραπεία. Υπάρχει ότι θα τελειώσει, δεν θα υπάρξει, δηλαδή όχι ξανά. Να του μεταφέρει το διάστημα αυτό, είτε είναι σε ζευγάρι, είτε Καταρχήν δεν είναι μεταδοτικό νόσημα. Όπως είπα, δηλαδή δεν είναι ένα νόσημα το οποίο μεταδίδεται από πτηνό σε πτηνό. δεν μεταδοτικό. Όχι, νοσεί το ίδιο πτηνό, θα μολυνθεί το ίδιο πτηνό μόνο από το περιβάλλον. Δεν θα το μεταφέρει δηλαδή το πτηνό. Τότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Γιατί τα καναρίνια που έχουμε, τα έχουμε για το κεράκι. Ακριβώς. Γι' αυτό επέλεξα αυτό το νόσημα, επειδή πειράζει τη φωνή γι' αυτό. Από την πείρα, γιατί ούτε διαβάζω, καταλαβαίνω τα μισά, τα υπόλοιπα δεν τα καταλαβαίνω τα επιστημονικά. Υπάρχει πείρα. Η πείρα ποια είναι? Ότι αν αρρώσουν ένα καναρίνι, όσο και καλό να μας το έκανε η κυρία Καραμανίδου ή κάποιος άλλος κτηνίατρος με αυτή τη διαδικασία που λέτε στην αρχή, πήγαινα στο ΣΠΑΗ, στον καθηγητή κτηνολογία στο Πανεπιστήμιο, το σχολέστονα. Και μου είπε τρελός είσαι. Άστο. Δηλαδή, θέλουμε εμείς γερό πουλί να το ζευγαρώσουμε για να βγάλει γη πουλιά. Εάν κάνουμε καλά μια ασθένεια, μια ίωση, η οποία δεν γίνεται και θα έχω τους απογόνους, δεν είναι η χρονιά που το μεταφέρει από γενιά σε γενιά και πάντοτε έχω άρρωστα που Ναι, εδώ μιλάμε για νοσήματα τα οποία είναι μεταδοτικά, έτσι. Μιλάμε συνήθως για αυτό μας ενδιαφέρει. Γιατί θα έλεγα για να κάνουμε διάγνωση, να κάτσει ο Δημητράκης, να κάτσει ο Φώτης Κορυδίας και ο Παύλος για να βλέπει, την κοσουλιά τη βλέπουμε όλοι. Δηλαδή κάτι πιο απλό για να το καταλαβαίνουμε όλοι πώς θα εντοπίζουμε μια ασθένεια και αν γιατρεύεται. Εάν δεν γιατρεύεται, μας είναι άκουστο το πράγμα. Τα αφήνουμε στην άκρη. Εντάξει, τα μοναδικά νοσήματα τα οποία δεν θεραπεύονται, ουσιαστικά είναι τα ιογενή, έτσι, αυτά που οφείλονται σε ιούς. Αυτό, όλα τα υπόλοιπα νοσήματα, είτε είναι βακτηριακά, είτε είναι μυθιακά, είτε είναι πρωτοζωικά, παρασιτικά, και όλα αυτά υπάρχουν θεραπείες εκτός από τα ιογενή, γι' αυτό υπάρχει πρόληψη. Γι' αυτά μέσω των εμβολιασμών. Αυτό εδώ πέρα, αν θέλουν όλοι, απλώς γιατί το να παιδεύομαι, να κάνω καλά ένα πουλί γιατί είναι πρωταθλητής και 2 χρόνια οι απόγονοι του να είναι όλο και να δημιουργούν ένα πρόβλημα, πάει. Πάει, τελείωσε. Να ρωτήσω κάτι. Αν είναι από ιό, νομίζω η ασθένεια προχωράει και ραγδαία, έτσι δεν είναι? Δηλαδή γρήγορα. Όχι πάντα. Όχι πάντα. Σε αυτό παίζει ρόλο το ανοσοποιητικό σύστημα του πτηνού. Υπάρχουν πολλά πτηνά τα οποία είναι χωρίς ιογενών νοσημάτων, αλλά αν δεν έχουμε τόσο του ανοσοποιητικού από άλλους παράγοντες, ενδεχομένως το πτηνό μην εκδηλώσει ποτέ το νόσημα. Αυτό. Οι φυσιολογικούς παράγοντες μπορεί να είναι οι καιρικές συνθήκες, το ψύχος, πολύ ζέστη, ο υποσυντισμός όπως είπαμε. Τώρα συνυπάρχουν κάποια άλλα νοσήματα. Όλα αυτά παίζουν ρόλο γενικότερα. Εάν ένα πουλί είναι φορέας,
Αλλά φαίνεται υγιέστατο. Αυτό αν το βάλουμε σε αναπαραγωγή, υπάρχει περίπτωση να μεταδώσετε στα μικρά. Τα νοσήματα μεταδίδονται κάθετα, ναι. Στα μικρά. Όπως είναι η ευλογιάκια, παράδειγμα. Γιατί έχουμε μερικές φορές απώλειες, π.χ. τα πουλάκια είναι 3 μερών, 4-5 στην φωλιά και βλέπουμε ψοφάνε ξαφνικά. Μπορεί να είναι από τη μετάδοση από τους γονείς, έτσι. Άρα πρέπει να κάνουμε θεραπεία πριν, προληπτική. Όσο μιλάμε και για γενή νοσήματα, όχι. Σε αυτή την περίπτωση θα μεταδοθούν ούτως ή άλλως στα νεαρά φύλλα, έτσι, στους αποφύγους. Όπως είτε κάνουμε, τη θεραπεία δεν υπάρχει, έτσι, σε ένα ιογενές νόσημα, δεν υπάρχει ούτως ή άλλως θεραπεία, γιατί πρόκειται για ιό. Σε αυτή την περίπτωση είναι απλώς ένα κτηνό το οποίο γνωρίζουμε ότι είναι υγιές, να κάνουμε πρόληψη στον εμβολιασμό. Μόνο σε αυτή την περίπτωση. Και τα μόνα εμβόλια που κυκλοφορούν στο πόλεμο είναι για την ευλογιά, έτσι. Σε ό,τι αφορά τα καναρίνια γενικότερα. Και τα κοκκίδια και παραδείγματα δεν υπάρχουν μόνο στην εδωτική κτηνοτροφία, σε ό,τι αφορά τις εικόνιστες και γι' αυτό. Απλά γνωρίζω ότι εισάγονται γενικότερα στην παράδοση ότι εμβολιάζουν τα πτηνά και αυτό είναι σχετικό, έτσι, γιατί και από μόνο του έχει και αυτό αρκετές και παρενέργειες γενικότερα και απόλυση πτηνών. Γενικά υπάρχει ένα πρόβλημα με την ευλογία που οι περισσότεροι δεν το ομολογούν κιόλας. Δηλαδή δεν το ομολογούν και δεν το ξέρουν. Πρέπει να σπουδεί και είναι δερματικό. Δεν είναι δερματικό. Έτσι σε το πουλί μια χαρά είναι. Δεκτό μια χαρά είναι, αλλά οι παράγοντες μέσα, γιατί το έχω ζήσει εγώ αυτό. Αυτό τα πρώτα περιοχές που έχουν κουνούπια. Συγκεκριμένα κουνούπια. Να το πω παράδειγμα που έχουν εγώ. Όλοι αυτές τις περιοχές θέλουν έχουν πρόβλημα ευλογιάς. Όπως και να γίνει, 99%. Όπως έχουν η Ισπανία στη Σύνδρα, και ούτω καθεξής. Είναι λόγω κουνουπιών. Αυτό οι εκτροπείς δεν το προσέχουν. Τι για ένα σπυράκι έφυγε. Δεν είναι ένα σπυράκι έφυγε. Και δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο από τον εμβολιασμό στη διφθερολογία. Μιλάμε για διφθερίτιδα ουσιαστικά, διφθερολογία. Ευλογία είναι τα συμπτώματα που βλέπουμε επάνω στο δέρμα και διφθερίτιδα είναι αυτό που τραβάει μέσα. Έτσι. Περισσότερο σου λέει πέρασε και τελείωσε. Δεν είναι πέρασε και τελείωσε. Ύστερα έχουμε δευτερογενείς λοιμώξεις πάντα στην ευλογία. 99%. Το πουλί που περάσει στην ευλογία ένα χρόνο και να ζήσει αφήστε το ήσυχο. Τυραννιέται, καταπονείται πολύ άσχημα. Γιατί το βάζουμε μετά σε γένα. Και μετά λέμε ξαφνικά ψόφισε. Δεν κρίνουμε ξαφνικά ψόφισε, είναι ότι τυραννιέται από 1002 για μήνες. Αυτό πρέπει λίγο και ο σύλλογος, αν μπορέσουμε ομαδικά να βρούμε εμβόλιο, είναι πολύ καλό και δεν έχει μεγάλο κόστος. Μπορεί σε κάποιους να φαίνεται περίεργο που δεν έχουν το πρόβλημα ή δεν το είχαν, αλλά άμα τους δημιουργηθεί το πρόβλημα θα υποχρεωθούν σε πολλές περιπτώσεις να μηδενίσουν πληθυσμούς. Υποχρεωτικά. Ή θα μηδενίσουν υποχρεωτικά. Νομίζω για την ευλογιά το εμβόλιο δεν επιτρέπεται εδώ πέρα. Δεν έχει εγκριθεί στην Ελλάδα. Πάντα βρίσκαμε. Βρίσκεται ο τρόπος και έρχεται. Πάντα βρίσκαμε από δεξιά αριστερά και το προμηθεύαμε παλιά. Έτσι, ναι, τον αλφαβήτα τρόπο. Για δεν επιτρέπεται. Γιατί δεν έχει πέρασει εφέ. Δεν έχει εγκριθεί από το. Δεν έχει πέρασει εφέ. Και ποιος θα πληρώσει για να Δεν περάσει. πρέπει στον άνθρωπο κάποιος ένα ποσό για να δεν είχε τελείωσει. Ποιος θα το κατακυρώσει. Όχι, είναι ένταση. Διπλή πελώνα είναι μόνο τρίπημα είναι, δεν είναι. Τα προστατεύεις από τα κουνούπια, δεν μπορείς να κάνεις. Προστατεύεις από τα κουνούπια, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Όσο και να το προστατεύσεις, Σίτα. αν είναι μολυσμένο, εγώ σου πω κάτι ξύρα. Η ξύρα το τραβήσει. Δεν είναι. Η ξύρα κάνεις πρόληψη. Ό,τι θα κάνει θα τα δώσει, είναι από το αίμα. Εγώ απλά λέω ότι ίσως σαν σύλλογο για να προστατευτούν αρκετοί, εγώ τα έχω μέσα στο σπίτι μου, είμαι στην Τούμπα, είναι πολύ πιο δύσκολο από κάποιους άλλους εκεί αυτό. Αυτό είναι πιο δύσκολο να το κολλήσω. Να υπόσχομαι τη τιμή παραμενή. Εγώ το λέω ειδικά για μέλη που είναι σε περιοχές οι οποίες παρουσιάζουν αυτά που τους είπα, ας το κοιτάξουν ακόμα καλύτερα αυτό το πράγμα, γιατί θα τους έρθει ξαφνικά η κεραμίδα, θα προβληματιστούν πολλοί άνθρωποι. Γι' αυτό η μόνη πρόληψη και το μόνο εμβόλιο που μπορούμε να βρούμε, έτσι κι αλλιώς, είναι αυτό. Τώρα, πώς θα μπορέσουμε να το βρούμε, ας το ψάξουμε να το βρούμε. 50 κεφάλια σκέφτονται καλύτερα από ένα. Γιατί το κάθε εμβόλιο είναι για 50 πτηνά. Δεν στοιχίζει. Ούτε να στοιχίζει. Παίρνει τους πληθυσμούς, τους εμβολιάζεις. Εξάρτημα, ψάχνει. Και είσαι καλά. Σχετικά με το εμβόλιο. Αν τελείωσε σχετικά με το εμβόλιο. Να ρωτήσω. Τα πάνω στη
Το τσίπημα από το κουνούπι είναι στα ποδαράκια ή και σε άλλα σημεία γίνεται? Το τσίπημα από το κουνούπι γίνεται σε όλες τις άπειρες περιοχές ουσιαστικά του δέρματος. Απλά θα μιλήσω κυρίως στα πόδια. Στο μάτι πάει. Και στο μάτι μπορεί να πάει. Απλά η μόλυνση μπορεί να γίνει με δύο τρόπους. Στα πόδια με αυτό που κάνουμε τα ποδαράκια τους πώς πονάνε. Δεν βγαίνει τίποτα αυτό. Γιατί έχεις κορονέλα επάνω. Εντάξει, γενικότερα για να εισέλθει ο ιός της ευλογιάς δεν έχει την ικανότητα να εισέλθει σε υγιή επιφυλιακά κύτταρα του δέρματος. Οπότε για να εισέλθει θα πρέπει να υπάρχει ήδη ένας τραυματισμός εκεί για να μπορέσει να μπορεί να μπει ο ιός μέσα κανονικά. Δεν μπορεί να μπει σε υγιές δέρμα. Δεν έχει την ικανότητα αυτή να περάσει. Το πώς μεταδίδεται από το κουνούπι με το τσίπημα του κουνουπιού μπορεί να γίνει. Απλή μετάδοση γίνεται με δύο τρόπους. Μπορεί να γίνει είτε με το τσίπημα του κουνουπιού, είτε από τα μολυσμένα υλικά τα οποία υπάρχουν στο χώρο, όπως είναι ο κάλαμος στο φτερό, όπως είναι οι εφελκίδες, τα λέχια αυτά που θα έχουν πέσει, όπως είναι γιατί όταν έχουμε την ξηρή μορφή, στην περίπτωση που έχουμε δευτερογενείς εμπλοκές από βακτήρια ή από μύκρες στην περιοχή εκεί, μπορεί να δημιουργηθούν αποστήματα, να έχουμε τρίψιμο, να έχουμε ξύδισμα του άκρου και να έχουμε και ένα ξύδρωμα, να βγει ένα υγρό δηλαδή από εκεί. Αυτά τα υγρά που θα παραμείνουν στον χώρο, αυτά τα λέπια που θα πέσουν, είναι μολυσματικά. Αυτά λοιπόν αν έρθουν σε επαφή με το πτηνό, αλλά μόνο μέσω τραυματισμού του δέρματος, μπορεί να εισέλθει ο ιός. Διαφορετικά σε ένα υγιές άκρο, το οποίο δεν θα τσιμπηθεί από ένα κουνούπι του σαροσυντροφήν, αλλά έχει υγιή άκρα και μέσα δεν μπορεί να μπει το ιός και ας υπάρχει στον χώρο. Αυτό. Άρα μιλάμε για καραντίνα και για προστασία των ποδιών με αυτήν την αλεξούλα που βάλουμε στο δεύτερο. Αφού δεν μπορούμε να κάνουμε εμβόλιο. Χτυπητάμε το να κάνουμε και πλέον. Δημήτρη, συνέχισε τώρα στα υπόλοιπα να μου πέσει Μισό λεπτό, σχετικά με το εμβόλιο. Από τη στιγμή που το βρίσκουμε, το κάνουμε. Η υποχρέωση από εκεί και πέρα, για πόσες χρονιές ακόμα πρέπει οπωσδήποτε να το κάνουμε, ή με μία φορά μόνο. Όλα έχουν ετήσια δράση. Πώς, συγγνώμη. Ετήσια δράση για ένα χρόνο. Άρα, για κάθε χρόνο πρέπει να κάνουμε. Ακριβώς. Από τη στιγμή που κυρίως τα νεοεισερχόμενα πτηνά όμως, έτσι. Τα καινούργια πτηνά. Για πάντα, επειδή έχει ακουστεί το εξής. Άλλοι λένε για πάντα από τη στιγμή που το ξεκίνησες, για να είσαι σίγουρος, και άλλοι λένε ότι 3 με 4 χρόνια. Ξεκινάς να το κάνεις, δεν υπάρχει λόγο να σταματήσεις να το κάνεις. Ο κίνδυνος υπάρχει πάντα, έτσι. Ναι. Και κυρίως τα νεοεισερχόμενα πτηνά, ακριβώς γιατί δεν ξέρουμε κατά πόσο έχουν εκτεθεί και σε τι διάστημα μπορεί να έχουν εκτεθεί αυτά τα πτηνά στο λιμωγόνο παράγοντα, στον ιό αυτό, αφενός και αφετέρου γιατί έχουν υποστεί και το στρες μεταφοράς, οπότε ενδεχομένως να εκδηλώσει και πιο εύκολο το νόσημα. Αυτό. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε ένα βακτηριακό νόσημα με την ορνήθωση. Η ορνήθωση είναι ένα υποχρεωτικά ενδοκταρικό νόσημα, το οποίο οφείλεται σε ένα βακτήριο, στη χλαμίδια ψητάκη. Αυτό όταν αναφέρεται στους παπαγάλους ονομάζεται και ψητάκωση, ενώ ως ορνήθος το γνωρίζουμε όταν αφορά τα καλοπιστικά πτηνά, τα πτηνά αναψυχής, όπως είναι τα καναρίνια. Προσβάλλει όλα τα είδη των πτηνών, έχει ειδικότητα ξενιστή, δηλαδή το βακτήριο που θα προσβάλλει το καναρίνι δεν μπορεί να προσβάλλει κάποια άλλα ηθαγενή πτηνά, ούτε τους παπαγάλους. Προσβάλλει αποκλειστικά τα καναρίνια. Μπορεί να προσβάλλει όλα τα κατοικίδια θηλαστικά και τον άνθρωπο, γι' αυτό και σε πολλές χώρες της Ευρώπης γενικότερα ανήκει στα νύψιλον δέλτα στα νοσήματα υποχρεωτικής δήλωσης, επειδή ακριβώς μπορεί να προκαλέσει και ζωοανθρωπονόσο, να προσβληθεί και ο άνθρωπος. Η μόλυνση σε αυτή την περίπτωση γίνεται με εισπνοή με κατάποση από το πτηνό των στοιχειωδών σωματιδίων, των μολυσμένων δηλαδή σωματείων, που αποβάλλονται από το βακτήριο. Το μικρόβιο αυτό αποβάλλεται από το μολυσμένο πτηνό είτε με το ειρηνικό είτε με το οφθαλμικό έκρημα, αλλά και με τα κόπρανα του πτηνού στο περιβάλλον και επιβιώνει εκτός του ξενιστή, εκτός δηλαδή από το πτηνό για μεγάλο χρονικό διάστημα, για περισσότερο από 1 μήνα στο περιβάλλον. Η κλινική εικόνα τώρα εξαρτάται από τη λιμωγόνο δύναμη, από τη λιμωγόνο ισχύ,